Μαλάκα, εδώ είσαι πολύ κύριος εσύ. Ο Μιχάλης ακούω, ενδιαφέρεται πολύ, Είσαι πολύ κύριος εδώ. Τι τοποθεσία είναι εδώ, ρε. Και αρχαία απέναντι. Τώρα τι κάνεις εκεί, τι φτιάχνεις εκεί, το ματακόβεις? Για τη θάλασσα, Έχεις και κρύο νερό, τα πάντα όλα εδώ. Λεμονάκι, όλα τα πάντα. Έφερε μαλάκα τζίτικα. Πού έχει τζίτικα εδώ? Πού είσαι αυτός, να το σηκύλα. Πού είναι ο τζίτικας? Φέρετε, το βλέπεις? Πάμε στο κορμό. Για κάνε έτσι πες μια στο τροχό σου, να σου δω πως μπαίνεις. Να σου δω πως μπαίνεις. Πού είσαι εδώ? Ναι. Προσωπικότητα μεγάλη. Καραγιός Μπερντέ. Καραγιός Μπερντέ. Η τροχοσπιτάρα μου, φίλε. Κνάους τροχόσπιτο. Α, και ο Χατζατζάρης βγαίνει με τον τροχόσπιτο. Ρε Χατζατζάρη, καλώς το Χατζατζάρη. Για πες το. Καλώς το Χατζατζάρη. Σήμερα η παράσταση αρχίζει με το Χατζατζάρη. Ο Χατζατζάρης ερωτευμένος με τη Τζέννη.